Η σχέση Ελλάδας και Ιταλίας δεν ήταν πάντα όπως τη γνωρίζουμε σήμερα. Πίσω από τις όμορφες ακτές, τη Μεσόγειο και την κοινή μας αγάπη για το φαγητό και τη θάλασσα, κρύβεται μια ιστορία γεμάτη αντιπαλότητες, πολέμους και πολιτικά παιχνίδια που κράτησαν πάνω από έναν αιώνα. Ας ταξιδέψουμε πίσω, στα τέλη του 19ου αιώνα. Τότε η Ιταλία, ένα σχετικά νέο κράτος, προσπαθούσε να γίνει μεγάλη δύναμη της Μεσογείου. Η Ελλάδα, από την άλλη, ακόμα προσπαθούσε να σταθεί στα πόδια της μετά την Επανάσταση του 21ου. Και οι δύο χώρες είχαν βλέψεις στα ίδια εδάφη, κυρίως στο Ιόνιο, την Ήπειρο και τα Δωδεκάνησα. Η πρώτη μεγάλη σύγκρουση των συμφερόντων τους ήρθε με τους Βαλκανικούς πολέμους. Η Ελλάδα απελευθέρωνε εδάφη, αλλά η Ιταλία δεν έμεινε αμέτωχη. Κατέλαβε τη Δωδεκάνησο, υποτίθεται προσωρινά, όμως δεν τα επέστρεψε ποτέ μέχρι μετά τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτή η κίνηση έβαλε τον πρώτο σπόρο έντασης ανάμεσα στις δύο χώρες. Λίγα χρόνια αργότερα, η Ιταλία του Μπενίτο Μουσολίνι άρχισε να δείχνει τις επεκτατικές της διαθέσεις. Ήθελε να φτιάξει μια νέα ρωμαϊκή αυτοκρατορία, με τη Μεσόγειο να γίνει η Ιταλική θάλασσα. Και φυσικά η Ελλάδα ήταν στο δρόμο της. Το ξημέρωμα της 28ης Οκτωβρίου του 1940, ο Ιταλός πρέσβης Γκράτσι παραδίδει στον Ιωάννη Μεταξά το γνωστό τελεσίγραφο. Ο Μουσολίνι απαιτούσε να περάσουν τα Ιταλικά στρατεύματα στην Ελλάδα για να καταλάβουν στρατηγικά σημεία. Η απάντηση ήταν το ιστορικό «όχι». Κι έτσι ξεκίνησε ο Ελληνοϊταλικός πόλεμος. Οι Ιταλοί εισέβαλαν από την Αλβανία, σίγουροι ότι θα καταλάβουν την Ελλάδα μέσα σε λίγες μέρες. Όμως, εκεί τους περίμενε κάτι που δεν είχαν υπολογίσει, το ελληνικό πνεύμα. Μέσα στο χιόνι και το κρύο της Πίνδου, οι Έλληνες όχι μόνο αντιστάθηκαν, αλλά και αντεπιτέθηκαν, σπρώχνοντας τα Ιταλικά στρατεύματα πίσω μέσα στην Αλβανία. Αυτό που δεν γνωρίζουν πολλοί είναι ότι η νίκη των Ελλήνων απέναντι στην Ιταλία είχε παγκόσμιο αντίκτυπο. Ο ίδιος ο Winston Churchill είχε πει «Από τώρα και στο εξής, δεν θα λέμε ότι οι Έλληνες πολεμούν σαν ήρωες, αλλά ότι οι ήρωες πολεμούν σαν Έλληνες». Ωστόσο, η χαρά δεν κράτησε πολύ. Ο Χίτλερ, βλέποντας ότι ο Μουσολίνι αποτύχανε, αποφάσισε να επέμβει. Έτσι, τον Απρίλιο του 1941, τα γερμανικά στρατεύματα εισέβαλαν στην Ελλάδα. Παρόλα αυτά, η καθυστέρηση που προκάλεσαν οι Έλληνες στους Ιταλούς καθυστέρησε και την επίθεση του Χίτλερ στη Ρωσία. Γεγονός που πολλοί ιστορικοί θεωρούν ότι άλλαξε την πορεία του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Μετά τον πόλεμο, οι σχέσεις των δύο χωρών άλλαξαν ξανά. Τα Δωδεκάνησα ενώθηκαν επιτέλους με την Ελλάδα το 1947. Από τότε, Ιταλία και Ελλάδα βρέθηκαν μαζί σε διεθνείς οργανισμούς όπως το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Όμως, οι κόντρες δεν εξαφανίστηκαν εντελώς. Ένα άγνωστο γεγονός είναι πως κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου υπήρχαν αρκετές περιπτώσεις ναυτικών εντάσεων στο Ιόνιο πέλαγος. Ιταλικά αλλιευτικά εισέρχονταν συχνά στα ελληνικά χωρικά ύδατα, προκαλώντας μικρές κρίσεις που σπάνια μαθαίνονταν στο κοινό. Ακόμη και πιο πρόσφατα, οι δύο χώρες είχαν διαφωνίες για την οριοθέτηση της ΑΟΣ στο Ιόνιο, μέχρι που το ζήτημα λύθηκε με συμφωνία φιλίας. Παρά τις διαφορές τους, σήμερα Ιταλία και Ελλάδα συνεργάζονται στενά στον τουρισμό, το εμπόριο και τη Μεσόγειο ενέργεια. Όμως, οι μνήμες εκείνων των πολέμων και ιδιαίτερα της 28ης Οκτωβρίου παραμένουν ζωντανές στην ελληνική ψυχή. Δεν είναι απλώς ιστορία. Είναι απόδειξη του τι μπορεί να πετύχει ένα μικρό έθνος όταν αρνείται να σκύψει το κεφάλι. Γιατί ο πόλεμος Ελλάδας-Ιταλίας δεν ήταν μόνο μια σύγκρουση όπλων. Ήταν σύγκρουση αξιών. Από τη μία, η αλαζονία της δύναμης. Από την άλλη, η πίστη στην ελευθερία. Και όπως έδειξε η ιστορία, η ελευθερία πάντα νικά, έστω και με θυσίες. Ελπίζουμε να απολαύσατε αυτό το ιστορικό ταξίδι και να μάθατε κάτι νέο. Αν σας άρεσε το βίντεο,
Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να αφήσετε ένα σχόλιο με τη γνώμη σας.